Το χρυσό μήλο της Έριδας. Η Ευβανθία ήταν μια νεαρή κοπέλα που ονειρευόταν να γίνει η πιο διάσημη γυναίκα της Ελλάδας. Ζήλευε τις βασίλισσες και τις θεές, πιστεύοντας ότι η ομορφιά της ήταν αρκετή για να την λατρέψουν όλοι. Μια μέρα, καθώς περπατούσε μόνη της σε ένα ξέφωτο του δάσους, είδε ένα χρυσό μήλο να λάμπει σαν στο γρασίδι. Για την ομορφότερη, έγραφε η επιγραφή. Χωρίς δεύτερη σκέψη, το πήρε στα χέρια της. Ο αέρας πάγωσε, οι σκιές κινήθηκαν και μια ψιθυριστή φωνή αντίχησε γύρω της. «Το μήλο είναι δικό μου». Η Ευβανθία γύρισε και είδε μια ψηλή σκοτεινή φιγούρα. Ήταν η ίδια η Έριδα, η θεά της διχόνοιας. «Νομίζεις πως είσαι η ομορφότερη?» ρώτησε η θεά με ένα χαμόγελο γεμάτο ειρωνία. «Είμαι», απάντησε η Ευβανθία με περηφάνεια. Η Έριδα γέλασε. «Τότε απόλαυσέ το δώρο μου». Το χρυσό μήλο άρχισε να ζεσταίνεται στα χέρια της μέχρι που έγινε καυτό. Η Ευβανθία το άφησε με κραυγή πόνου, αλλά το σημάδι του είχε ήδη μείνει χαραγμένο στην παλάμη της. Από εκείνη την ημέρα, όπου και αν πήγαινε, προκαλούσε διχόνοια. Οι άνθρωποι γύρω της άρχιζαν να τσακώνονται, ακόμα και για πιο ασήμαντα πράγματα. Κατάλαβε τότε τι είχε κάνει. Δεν είχε γίνει πιο διάσημη για την ομορφιά της, αλλά για το χάος που έφερνε όπου βρισκόταν. Hello, please subscribe or like the video and check the description. There you find the text in both Greek and English.